Είμαι ο Μιχάλης, είμαι από ένα χωριό της Θεσπρωτείας, το οποίο είναι 40 χιλιόμετρα μακριά από την Οικουμενίτσα. Εκτρέφω άλογα και καλλιεργώ διάφορες ζωοτροφές. Καλαμπόκια, τριφύλια και διάφορα άλλα. Γενικά είμαι ένας αγρότης που διψάει για ζωή. Έχω 9 άλογα και εύχομαι γρήγορα να τα κάνω περισσότερα. Η δουλειά που κάνω μου αρέσει γιατί μου χαρίζει μια καλή ζωή και δεν έχω τον καθένα πάνω το κεφάλι μου να με ζαλίζει. Κάνε τούτο, κάνε εκείνο και μου δίνει 500 ευρώ το μήνα. Μου αρέσει να κινούμαι διαρκώς και να έχω έναν άνθρωπο δίπλα μου να περνάω καλά. Μια γυναίκα θα μου γράψει για να με γνωρίσει. Η τσαχπινιά μου, η κίνησή μου, δείχνω ζωντάνια. Αυτό στραβάει. Πιστεύω ότι είμαι ένας άνθρωπος που πολλές γυναίκες θέλουν να το γνωρίσουν. Στη σχέση σου μέσα πώς είσαι? Ναι, αυθόρμητος, ηρεμό σε μια σχέση. Μου αρέσει να μου χαμογελάει η κοπέλα συνέχεια, να είναι γλυκιά και προσπαθώ με διάφορους τρόπους να της το βγάζω. Πες μου, ας πούμε, μια τέτοια παρορμητική κίνηση που έχεις κάνει. Πηγαίναμε τότε με τη φίλη μου με το αυτοκίνητο. Ήταν και λίγο ξημερώματα, 7 η ώρα το πρωί, 8. Και που πηγαίναμε, βλέπω ένα κήπο με πολλά τριαντάφυλλα. Μέσα σταματάμε, πάω, παίρνω το λουλούδι. Αυτή φώναζε από μέσα, είσαι τρελός που πας. Εγώ ίσα-ίσα πήρα τα πάνω μόλις τη είδα, της άρεσε. Ξανά έξω, πάρτο. Σε πιάσανε? Όχι. Όχι.